Welcome. Okay. Σαρίπνοτισμένα σε θέλω, με πάθω. 2 μέρες για Ντουμπάι και έχουμε πάρει αυτά μόνο. Πήγαμε για Ντουμπάι. Πάμε να δώσουμε τις τσάντες μας μέσα να τις κουβαλάμε. Πάμε να ψωνίσουμε ό,τι ψωνίζεται. Μιλάτε και ελληνικά. Ναι, μιλάμε και ελληνικά, ναι. Και ρώσικα και αγγλικά, ό,τι θέλετε. Ναι. What do you have a body here? Οδυσσέα να σου πάρω ένα τέτοιο. Θέλω να περάσει διαγώνια. Καμελάκι, θέλεις? Έλα λίγο. Λοιπόν, και τώρα είναι η ώρα του φαγητού. Μας φέραν εδώ πέρα ένα μενού το οποίο έχει τα πάντα μέσα πραγματικά και είναι το economy class. Έχει starter, main, dessert, ποτά. Η πτήση είναι σχεδόν 3 ώρες, 2 ώρες και 50. Θα σας δείξω μετά το φαγητό. Τα λέμε μετά στη μάσα. Λοιπόν, πήραμε κοτόπουλο, μας έφεραν και σαλάτα στο πλάι, και άλλη σαλάτα στο πλάι, το ψωμάκι, βουτυράκι, μορομάντιλο, λαβά στυρί και εδώ πέρα είναι κοτόπουλο με baked potatoes, το νεράκι σου και sparkling water. Θα δοκιμάσω και θα κάνουμε food review αφού φάω. Μισό λεπτό. Λοιπόν, μόνο που δίνουνε κανονικό μαχαιροπύρουνο, για μένα αυτό εδώ είναι α στα α, πυρουνάκι και πάμε να δοκιμάσουμε το κοτοπουλάκι. Πόσο χάλια μπορεί να πάει αυτό, δεν ξέρω. Λοιπόν, κοτόπουλο, λίγο σπουρέ. Παιδιά, είναι από τα καλύτερα κοτόπουλα που έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Φίλε, είναι baked, έχει μέσα φασολάκια, έχει μέσα πουρέ, πατάτας. Αν έπρεπε να βαθμολογήσω, θα πω ότι είναι το καλύτερο κατεψυγμένο food που έχω φάει. Βάλω ένα 7 στα 10. Top για επιλογή αεροπλάνου, να ξέρετε, είναι top το φαγητό. Λοιπόν, τα λέμε μετά. Bon appetit! Να σας συμβουλέψω κάτι για το ίντερνετ του αεροπλάνου. Μην το αγοράσετε. Μόλις πλήρωσα 16 ευρώ για να έχω full Wi-Fi όπως βλέπετε. Πάμε να ανοίξουμε μια σελίδα. Εδώ γελάμε. Η σελίδα δεν θα ανοίξει ποτέ, περιμένω 10 λεπτά. No recommended αγορά Wi-Fi στο αεροπλάνο. They don't know me, son! Get it! 18! They don't know me, son! Get it! 19! They don't know me, son! Yeah! Προφανώς ερχόμαστε από Ντουμπάι και θα βρίσκαμε Κυπρέους. Στο ίδιο λεωφορείο. Αυτό θα πει στο YouTube σίγουρα, να ξέρετε. Install share. Start installation. Να το ρε. Επειδή βιάζεσαι μαλάκα και με μπέρδεψες και εμένα. Εγώ βιαζόμουν, εσύ βιαζόσουν. Μαλάκας είναι αυτός. Ο Οδυσσέας μόλις έφτιαξε κανάλι OnlyFans, παιδιά. Ακολουθήστε το. Subscribe to my OnlyFans. Φτάσαμε Ντουμπάι και έχει ζέστη. Είναι λίγο ασυνήθιστο τα πράγματα εδώ πέρα. Πάμε φουγκόδι. Let's make some gin. Καλοκαίρι ήρθε λίγο νωρίτερα. Ήρθαμε Ντουμπάι και πραγματικά έχουμε σκάσει με τα ρούχα που είμαστε, που βλέπετε. Εδώ είναι το γιάσμα. Λοιπόν, που λέτε αδέρφια, εδώ πέρα μας είπαν γενικά τις ώρες του, επειδή έχουν Ραμαζάν εδώ πέρα γενικότερα η θρησκεία τους, να μην τρώμε επιδεικτικά στους δρόμους. Ο λόγος είναι αυτός ότι γιατί όλη μέρα κάνουν νηστεία και προσπαθούν να κάνει ο άλλος νηστεία και να σκάσουν τον μπέρκερ μπροστά του, λες εγώ δεν νηστεύω, είναι λίγο εριστικό. Οπότε εδώ προσέχουμε αρχικά αυτό το πράγμα. Μετά είναι λίγο strict στο θέμα πώς μιλάς, πώς φέρεσαι και γενικότερα plural και δυσχές. Οπότε θα προσέξουμε λίγο για να φάμε ξύλο. Wow!
Λένε γενικότερα ότι το αεροδρόμιο εδώ πέρα στο Ντουμπάι είναι από τα πιο πολυτελές και υπάρχουν όλες οι μάρκες. Κάτσε να το ψάξουμε λιγάκι. Ελάτε μαζί μου. Μόλις μου δώσανε και μια καρτούλα δώρο, η οποία έχει 10 GB. Δεν το ήξερα. Έχω πληρώσει ήδη το πρόγραμμα. Free Tourist Discount Card. Δωρεάν, παρακαλώ, επειδή ήρθες πρώτη φορά στο Ντουμπάι, σου λένε πάρ' το. Οκ. Για να δούμε. Let's see. Τώρα έχεις μια κάρτα SIM με 10 GB δωρεάν για την πρώτη σου επίσκεψη κατευθείαν από την κυβέρνηση του Ντουμπάι. Πολύ σωστή. Welcome gift. Έχει πάει γυμναστήριο, έχει πάρει αναβολικά. Ελάτε, πάμε στο ξενοδοχείο. Of course. How you know? You know me? Everybody know me in this airport. How is your name? My name is Noor. When you're coming to Dubai, you need to find Noor. Noor is the best driver. He's driving a little fast, but it's okay. The only highway that you can speed is to go to Safari. He has paid 120 last month. 120, huh? Why to take the supercar? I will take a bicycle better. Δεν υπάρχει πιο όμορφη πόλη, καλή, πραγματικά δεν έχω πάθει σοκ. Δεν είναι normal αυτά που βλέπουμε, αλήθεια, δεν είναι καθόλου normal αυτό που βλέπουμε. Από θέμα αρχιτεκτονικών, από θέμα ομορφιάς, από θέμα... να πω τώρα, κύριε φίλε, που έχουν... Θα τον τάρ. Το building κάνει έτσι. I can sleep in the sofa, yes? You don't have a room. Melissa? Every time, every go that I'm going, I take a water. So I know I will not pay for the water. 12 euro water in the Evian, in the airport. 12 euro. Όταν έξω σε αυτή την πόλη καταλαβαίνεις ότι you need to relax. You need to take the stress out. You just need to be yourself actually. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε το συγκεκριμένο, για να το ρεντάρεις εδώ πέρα στο Ντουμπάι, είναι γύρω στα $300. Τα περισσότερα πράγματα εδώ στο Ντουμπάι λένε ότι είναι 24 ώρα. Και βλέπω τα delivery εδώ πέρα βγαίνουν έτσι. Καλά, έτσι, δεν αλλάζει τίποτα. Καμιά χώρα με τους delivery. Πάμε να δούμε λίγο το κιόσκο μέσα τι έχει. Παιδιά, τέτοια ώρα χτίζουν εδώ πέρα. Κοιτάξτε τους εργάτες. Παιδιά, είναι 3 ώρα το πρωί και αυτή τη στιγμή χτίζουν εδώ πέρα. Μόγκο. Κοίτα τον αργιλέδι. Look, σύσα. Κάνουν upgrade τα δωμάτια, χωρίς να μας ρωτήσουνε, μόνο και μόνο επειδή μας γουστάραν έτσι ρε παιδί μου. Θα τα κάνουμε Radisson Blue Guys Dubai. Και πάμε να δούμε τώρα το δωμάτιο που κάναν upgrade. Ελάτε μαζί μου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε σαλόνι, δέρμα, τηλεορασούλα, μηχανή του καφέ. Είναι άνετα για 2 άτομα το συγκεκριμένο δωμάτιο, ελάτε μαζί μου. King size bed και μπανιέρα και ντουζ. Αυτό εδώ ξέρετε τι είναι αυτό εδώ? Ξέρετε τι είναι αυτό? Δεν ξέρω γιατί έφερα κουστούμι, αλλά ναι, μισό λεπτό να σας δείξω. Τα έχω βάλει όλα εδώ. Και έχουμε και λέμε. Έχουμε 2 διαφορετικά σετ, τα οποία και έχουμε και την κουστούμάρα μας, το οποίο αυτό θα σπάσει τα καθιερωμένα, να ξέρετε. 3 sets και εννοείται μαγιό για να κάνουμε βουτιές αύριο στη θάλασσα. Όλα εδώ πέρα είναι χαλαρά. Τα πράγματα, οι άνθρωποι, δεν ξέρω, είναι απαλοί. Δηλαδή δεν τους βλέπεις. Γεια σου, φίλε μου, και σένα. Βλέπεις, δηλαδή περνάνε, λένε καλημέρα, χαμογελάνε, προσφέρουν νερό. Έχουν έτσι μια διαφορετική κουλτούρα από εμάς. Έλα. Φέρε καφέ, ρε κουμπάρε. Από την άποψη νοοτροπίας το πρωί, δηλαδή τους βλέπεις όλους χαμογελαστούς, χαρμόσυνους, λες και έχουν κερδίσει τον Τζόκερ. Αυτό που μου έκανε εντύπωση χθες είναι ότι ήρθαμε στο ξενοδοχείο 3 η ώρα και ο κόσμος μέχρι τις 3 η ώρα δούλευε. Και ήρθανε 3 μεγάλα πούλμαν, πήρανε τους εργάτες μέσα, τους μαζέψανε και τους πήγανε. Και σήμερα, 7 ώρα το πρωί, ξεκινήσανε πάλι τα έργα. Με λίγα λόγια, η οικοδομή ενός ουρανοξύστη κλείνει στις 3
και ανοίγει σε 7. Απίστευτο. Για όσους δεν γνωρίζετε, το Ντουμπάι πριν το 1990, πριν πάρει αυτή την τεράστια ανάπτυξη, ήταν ένα απλά ψαροχώρι. Ένας χώρος που ερχόσουν για να ψαρέψεις μαργαριτάρια. Μόλις βρέθηκε το πετρέλαιο, άρχισε να εκτινάζεται και ο πληθυσμός του ανεβαίνει ραγδαία κάθε χρόνο. Το κορυφαίο θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή στο Ντουμπάι και η οικονομική και η πληθυσμιακή ανάπτυξη πηγαίνουν πιο γρήγορα από κάθε άλλη χώρα. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τον Μπουρτζ Χαλίφα για να πάρουμε μια ιδέα τι σημαίνει να βρίσκεσαι στο ψηλότερο κτίριο του κόσμου. Λοιπόν, ο οδηγός θα μας ντροπάρει τώρα στο Dubai Mall Chinatown και εμείς πρέπει να πάμε δεξιά για να πάμε να κατευθυνθούμε προς το Μπουρτζ Χαλίφα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Chinatown, απαγορεύεται εδώ πέρα λέει να βγάζουμε βίντεο. Οπότε θα δείξουμε έτσι λίγο γρήγορα πλάνα και θα κατευθυνθούμε προς το Μπουρτζ Χαλίφα. Εντάξει. Το Chinatown είναι γεμάτο security που μας λένε κατέβασε τηλέφωνο. Αυτό ότι πρέπει να πάρεις άδεια για να κάνεις βιντεοσκόπηση δεν είναι πραγματικά ένα ισχυρό κράτος. Ήθελα να δω χόκι αγώνα. Αυτός μου είπε, κατέβασε το τηλέφωνο. Σίγουρα πέστε με το χρόνο, δεν θα κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, εδώ είναι ο νόμος γενικά είναι πολύ περίεργος με το θέμα βιντεοσκόπηση. Πραγματικά, όπου και αν περνάμε, έχει security και μας λένε κατέβασε το τηλέφωνο. Κινδυνεύω για πάτη σας. Πρώτη μέρα και έχουμε ήδη αργήσει. Έπρεπε να ήμασταν μισή ώρα πριν στο Μπουρτζ Χαλίφα. Βλέπω να έχουμε πληρώσει τσάπα εισιτήριο. Burj Khalifa is just a business. Really, it's not worth it. Λοιπόν, το εισιτήριο που είχαμε πάρει για τον Burj Khalifa, χώρια ότι η ουρά ήταν τεράστια, σε πηγαίνει μέχρι τη μέση του κτηρίου. Τώρα κάναμε ένα upgrade σε gold ticket και θα πάμε να δούμε όντως το ψηλότερο σημείο του κόσμου. Δεν ήξερα ότι έχει έλεγχο εδώ πέρα. Βλέπετε γενικά ποια είναι η διαφορά όταν έχεις κάνει upgrade εισιτήριο ή όχι. Έτσι, κοιτάξτε τη μία γραμμή, κοιτάξτε την άλλη γραμμή τι γίνεται. Αν δεν κάναμε το upgrade γενικά, θα είχαμε τρομερή καθυστέρηση. Μπορεί και να φτάναμε 12 η ώρα. Άντε, πάμε πάνω. But how many floors? 163. 154, you can visit the highest. With gold? With gold, 148. Για χάσαμε 7 ώρες εδώ. Έχεις αρχίσει και νιώθεις την πίεση εδώ στο αυτί σου, είναι λες και έχει λόγω του υψόμετρου. Είμαστε 123 ορόφους και μπορούμε να φτάσουμε μέχρι 148. Αλλά το Burj Khalifa έχει 154. Ναι. 154. Να το εκεί. 153. 154 έχει, 154 ορόφους. Η πίεση στα αυτιά που έχουμε είναι τρομερή πραγματικά. Καταλαβαίνεις ότι είσαι σε υψόμετρο, όχι αστεία. Welcome to Dubai. Λέγεται το συγκεκριμένο είναι ρολόι του Burj Khalifa, το οποίο είναι at the top, έτσι λέγεται. $400 είναι γύρω στα 80 ευρώ. 400? Ναι, είναι γύρω στα 400 dirham, είναι γύρω στα 80 ευρώ. Κάνεις τα dirham διέρεση 3,4. Δηλαδή αν είναι 1000, Κάνεις 3,4. Κάνεις 1000 δια 3.4, 294 ευρώ. Καταλαβες. Βρισκόμαστε στο lounge του Burj Khalifa αυτή τη στιγμή. Το ψηλότερο κτίριο του κόσμου. Λένε ότι είναι 3 φορές μεγαλύτερο από τον πύργο του Eiffel. Και εδώ πέρα παρατηρείς κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πρώτο το συγκεκριμένο κτίριο χτίστηκε το 2010, δηλαδή 15 χρόνια πριν. Ότι είναι ένα σημείο στήξης. Από τη μία πλευρά βλέπεις την έρημο και από την άλλη τη μεγαλόπολη με τους ουρανοξύστες. Είναι απίστευτη ιδέα και πραγματικά είναι κάτι που πρέπει να ζήσεις. Αυτό μόνο θα πω. Επόμενη στάση, πάμε στο Aquarium και στο ζωολογικό κύβο που μας ζητήσατε. Το καλύτερο. Έχω κρίση πάλι. Αυτό είναι ένα πρότυπο ακριβώς πόσο ύψος έχει μια καμήλα. Πρέπει να ανέβεις πάνω. Είναι μια καμήλα. Λοιπόν, ποιο να πάρω, αυτό ή αυτό. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια.
How much is this? 3,013 3,000 euro. Yes. This is 3,000. Why 3,000? Price is 20,000. This is the diamond. Yeah, diamond. Ah, for this. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι συλλεκτικό το συγκεκριμένο. Είναι Cartier Diamond, είναι νέα collection. Κάνει 3.000. Δεν θα δώσω 3.000 τώρα για να ζευγάρι, είπα να ψωνίσω κάτι από το Dubai. Λοιπόν, αυτό εδώ κάνει 4 εκατοστάρικα. Αυτό εδώ το παίρνουμε εύκολα. Βρισκόμαστε σε ένα από τα μεγαλύτερα ενιδρία που υπάρχουν στον κόσμο. Είμαστε στο Aquarium του Ντουμπάι και δείτε εδώ πέρα τι θα δούμε. Πράγματα και θάματα που δεν έχετε δει από τόσο κοντά. Λοιπόν, πραγματικά, τι είναι αυτά που βλέπω. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Έχει πρόσωπο, ρε. Νομίζω μου κλείσε το μάτι μου, έλα μέσα να σου πω. Give a like for Isha. Οκ. Μόλις πήραμε ένα subscriber. Τι όμορφα πλάσματα, ρε φίλε. Όμορφα πλάσματα. Λοιπόν, έχουμε έρθει στους κροκόδιλους. Απλά το πιάσαμε στον ύπνο. Πώς τον βλέπετε? Ανοίγει γεμάτη. Ανοίγει γεμάτη. Όχο. Φίλε, άμα σου δώσει αυτό μία, θα μου τη δώσει, ρε, το νιώθω. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε το Burj Khalifa Tour και το Aquarium, περάσαμε από παντού. Πραγματικά ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Έχουμε να κάνουμε πολλά ακόμη. Τώρα πάμε να ξεκουραστούμε, να φάμε, θα σας πάρουμε μαζί μας και τα λέμε μετά. Όλα τα φαγητά εδώ πέρα, παιδιά, είναι φρέσκα. Τα φτιάχνουν μπροστά σου, όπου τα ψήνουν και τα φέρνουν εδώ πέρα. Το μόνο έτοιμο ήταν το μπρίσκετ, το οποίο... Τίποτα ρε, πρέπει να μετακομίσει στο Ντουμπάι. Απλά, όλη μέρα εδώ είχαμε. See you after. You pay 50 euro and you not eat this all. You take from the next day also. Thank you very much. Saturday. Every? Saturday. Brunch is only every Saturday. So brunch here is everything. Yes. Okay. Φάγαμε 3 άτομα σε πολυτελές open bar εστιατόριο και πληρώσαμε 700 dirham. Κοιτάξτε εδώ το πιάτο. Παραγγέλνουμε όσο θέλουμε. Να ενημερώσω και το αλκοόλ είναι μέσα σε αυτό. Και 700 dirham για όσους θα αναρωτιέστε πόσο κάνει τα 700 dirham. Πληρώσαμε 150 ευρώ, παιδιά. Είναι 160 ευρώ παρακάτω. Δεν είναι 700, είναι 600, 150 ευρώ. Φάγαμε 3 άτομα. Παιδιά, δεν σταματάει απλά, μπορείς να φας όσο θες. Είναι απλά non-stop. Και φάγαμε απ' όλα, Brisket είχαμε, lamb sticks, γαρίδες, chicken wings, καλαμπόκια, fries, tacos. Δεν σταματάει απλά και έχει και γλυκό μετά. Λοιπόν, θα φέρουμε 8 κιλά σύνα από εδώ. Too much lemon. Λοιπόν, εντάξει. Last option. with chocolate, Mexican churros. We failed. Nothing. Good night. Το μόνο που θα πω, αν έρθετε ποτέ στο Ντουμπάι, πρέπει να επισκεφτείτε το συγκεκριμένο εδώ πέρα Nemo Water Sports. Τα παιδιά είναι 10 στα 10, ευγενικοί, χαμογελαστοί, ευπρόσδεκτοι. Μας κάνανε και ένα ωραίο discount, γιατί πήραμε το jet car με τα 4 άτομα. Ο άνθρωπος που μας τράβηξε τα βίντεο τα οποία θα δείτε ήταν πάνω σε ένα jet ski με το ένα χέρι έτσι για κάνει κάτι έτσι για να μας πάρει βίντεο, όπως και να έχει. Recommended 100%. Φιλάκια πολλά, πάμε να δούμε τα clips τώρα. Yes, sir.
We go, yes? Το κινητό αυτή τη στιγμή θα φύγει από τα χέρια μας και θα τα δώσουμε εδώ πέρα στον άνθρωπο να μας τραβήξει για να δείτε λίγο action, ρε παιδί μου, ψιλοκατάλαβες. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι και πάμε να κάνουμε χαμό. Πάμε κοπάνα, πάμε παραλία. Είμαστε εδώ πέρα στο Nemo Watersports. Τα παιδιά εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ωραίοι. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. 100% recommended. My friend, thank you very much for all this. We recommend you 100%. Thank you. We will come again for sure. Πάει ημέρα 2 και τώρα κατευθυνόμαστε προς το σαφάρι. Πάμε να πάρουμε μπάγκις, καμήλες, θα δούμε πάρα πολλά πράγματα. Μείνετε μέχρι τέλος του βίντεο για να δείτε τι συμβαίνει. Εχθές είχαμε μια πάρα πολύ ωραία νύχτα. Καθίσαμε, φάγαμε σε ένα από τα πιο όμορφα εστιατόρια της πόλης. Super cars, τα πάντα όλα γινόταν εκεί πέρα χαμός. Η πρώτη μέρα ήταν αρκετά εξουθενωτική γιατί το πρόγραμμα ήταν τόσο ασφιχτικό με τα activities, με το aquarium κτλ. Προλάβαμε, ξεκουραστήκαμε και πάμε να γεμίσουμε τη συγκεκριμένη μέρα. They say, they text us one guy yesterday that we can upgrade our ticket to better. What is the difference there? What is happening? It's a different bike. I will show you. More strong bike, you mean? Yeah, more. Of course we upgrade. Of course, brother. I'm a professional rally driver. Really? In my dreams, yes. No, I'm a good driver. When I'm sleeping, when I'm not driving, we will upgrade the bike. We will upgrade after the buggy, and we will upgrade the camel. What is with? Welcome to Abu Baki. Λοιπόν, guys, εδώ πέρα θα πάμε να δούμε τα πάντα. Καμήλες, μπάκι, γουρούνες. Stay tuned μέχρι τέλος του βίντεο να τα πούμε όλα. Ελάτε μαζί μου. Hello, Habibi. Yalla. How are you, sir? I'm good. So we need. You will take also traditional photographer. No. She can wear also. Yeah. It's allowed. Yeah, no problem. No problem. Okay. So we need one for this tall guy, this guy, and for me. Whoa, yalla. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε το traditional ρούχο τους εδώ πέρα. Yalla, Habibi. Come to Dubai, Habibi. Λοιπόν, τώρα να δούμε λίγο πώς πάει η γουρούνα. Πάμε, let's go! Μέχρι στιγμής η εμπειρία πραγματικά είναι καταπληκτική. Οι άνθρωποι εδώ πέρα, χωριά ότι είναι επαγγελματίες οδηγοί, cameramans, προσφέρουν σε κάθε στιγμή σου έχουν να σου προσφέρουν. Είναι μια εμπειρία που άμα έρθετε στο Ντουμπάι δεν υπάρχει περίπτωση να μην έρθετε από εδώ. Το συγκεκριμένο είναι το Trawway Experience, έχει εδώ πέρα και το τηλέφωνο, έχει εδώ πέρα και το Instagram. Παιδιά, μπάγκι, γουρουνίτσα, motorbike όπως το λένε εδώ πέρα, sandboard και μετά έχουμε την καμήλα. Πάμε να περάσουμε ωραία, χαμπίμπι! Και εδώ ο Μαν με τις καρύδες μας έχει ετοιμάσει την καρυδούλα αφού την ήπιαμε να τη φάμε. Bon appetit, για να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, τρώμε τώρα και πάμε στις καμήλες. Ώρα να επέψουμε καμήλα. Κανονικά δεν ήμουν πολύ θετικός, δεν ήμασταν θετικοί γενικότερα σε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Αλλά είναι μέρος του σαφάρι, είναι να ζήσουμε την εμπειρία, να σας το δείξουμε κιόλας. Είναι η πρώτη τελευταία φορά που θα το κάνουμε αυτό, δεν νιώθω καλά για αυτά τα συγκεκριμένα ζώα. Όπως κι αν έχει, η καμήλα είναι ένα ζώο, παιδιά, που μπορεί να πιει 16 λίτρα νερό επί τόπου και μπορεί να πάει μέχρι 60 μέρες χωρίς νερό και περίπου 2,5 με 3 μήνες χωρίς φαγητό. How long they live, the camel? How many? Its age is 10 years. Okay. It's 10 years old now. Okay. It can live up to 35 years. 35 years, so they are young. Yeah, they are young. They are young camels, they are strong camels. This okay, yes, okay. Everything okay, everything okay. I'm going with you. You make whatever you want. Okay, he agree, he agree. Let's go.
γενικότερα ζητήσαμε την πιο μικρή βόλτα. Μας πήγανε μέχρι εκεί πέρα που είναι τα μπάγκι και μας γυρίσανε πίσω. Ζητήσαμε την πιο μικρή βόλτα. Δεν θέλουμε γενικότερα αυτό το πράγμα. Απλά αξίζει να το δείτε. Δεν το προτείνω γενικότερα αυτό λόγω των ζώα. Θα τους δώσουμε να φάνε λίγο. I will give you now. I will give you. Ναι. I will give you. Ναι. Έλα, Οδυσσέα μου, δώσε. Ναι, έλα. Yes. Thank you. Λοιπόν, έχουμε αφήσει το yacht και περιμένει. Βρήκαμε εδώ πέρα τον άνθρωπο να μας πάρει στο yacht γιατί είχαμε πάει στη λάθος gate. Αλλιώς το yacht φεύγει. Κοιτάξτε εδώ που παίρνουμε με το μπάκι. Πάει καμπιώτας πάει. Περιμένει το yacht. The yacht is waiting for us to go. Schumacher! Let's go! Of course, with this car we're going for golf. All the rich people. They're driving buggies. Λοιπόν, έχουμε αργήσει και περιμένει όλο το yacht για εμάς. Πραγματικά, ελάτε να δείτε. The captain, he's a little sick, so we will take responsibility about this yacht, don't worry. Λοιπόν, τι να πω τώρα ρε φίλε. Αργήσαμε, αλλά άξιζε τον κόπο που τρέξαμε. Φτάσαμε στην ώρα μας. Μπορεί να περίμενε λίγο το yacht 5 λεπτά εμάς, αλλά δεν πειράζει. Είμαστε εδώ πέρα. Κοιτάξτε το θεά. Σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσετε ένα ωραίο πλάνο από όλο το Ντουμπάι, μέσα από τη θάλασσα του Ντουμπάι. Αυτό είναι το μοναδικό ξενοδοχείο που βλέπετε, το οποίο έχει 7 αστέρια, είναι 7αστερο. Είναι το μοναδικό σε όλο τον κόσμο και το πιο ακριβό από ό,τι λένε. Enjoy the view! Wow, look how... What they do. Από εδώ το ταξίδι στο Ντουμπάι έφτασε στο τέλος. Γυρίζουμε στη Λάρνακα. Έχουμε να ανεβάσουμε πάρα πολλά πράγματα να δείτε ακόμα. Κάναμε και τα γρήγορο shopping που λέτε. Μπήκαμε στην Nike. Δεν υπάρχουν αυτά τα μοντέλα στην Κύπρο, οπότε θα ξυπνήσαμε. Άντε, φιλάκια.